Αφαιρθεί τώρα με ένα παραλία. Μαράκες. Ναι, αυτά ήθελα εγώ. Μαράκες λέω τα όργανα αυτά. Ταξίδεψα, σε μαράκες. Ναι, όχι, αυτά είναι. Αυτά που χάνεις τα χεράκια. Αυτά τα τσακα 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 είναι. Μέσα σαν μπιλάτια, καραμελίτσες. Πώς έφτιαξε η Μελίτα προχθές με τρουφάκια και σοκολάτες μέσα. Έκανε μαράκες η Μελίτα τελικά. Μπράβο. Ας είμαστε κάτι. Καλημέρα, παιδιά. Τώρα μιλάμε και εμείς. Τα δικά μας τώρα τα λέμε. Πείτε τα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, καλημέρα. Ωραία, αυτό μια κούκλα αυτό. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Λοιπόν, έχουμε σήμερα ακόμη τη σελήνη στον υβροχό. Είναι, βλέπεις, αυτό το αέρινο επικοινωνιακό περιβάλλον, θα έλεγα. Και κάνει τις επαφές μας, τις συζητήσεις μας, όλα αυτά τέλος πάντων πολύ σημαντικά μέσα στη διάρκεια. Το τροφοδοτώ εγώ, έτσι. Ε? Το τροφοδοτώ εγώ. Καλά, να τα λέμε και αυτά. Σήμερα, βέβαια, η αλήθεια είναι ότι η Σελήνη δεν συναντά πλανήτες στους διδύμους. Τους συνάντησε χτες. Σήμερα συναντά τους πλανήτες που είναι στον Ταύρο, δηλαδή τον Ερμή και τον Ουρανό, σε δύσκολες όψεις, τετράγωνα. Και αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι θέλει μία προσοχή και στις μετακινήσεις και στην επικοινωνία. Είναι, νομίζω, ούτως ή άλλως μία πιο δύσκολη μέρα και για το κομμάτι των μετακινήσεων, αν μη τι άλλο, για άλλους λόγους. Είναι το παιχνίδι, σήμερα γίνεται αυτό, χαμός, είναι κλειστά όλα. Οπότε, ναι, γενικά θέλει μία προσοχή η σημερινή μέρα. Είναι και μία μέρα με απρόπτα, αλλά και μία μέρα που μπορεί εύκολα, επειδή ο Ερμής τον Ταύρο, ξέρετε, ο Ταύρος, ο ζώδιο, έχει πάρα πολλά καλά, αλλά έχει ένα μεγάλο κουσούρι, ένα μεγάλο ελάττωμα, την ξεροκεφαλιά, την ισχυρογνωμοσύνη. Για να του βγάλεις, δηλαδή, από το μυαλό αυτό που έχει σκεφτεί, είναι πολύ δύσκολο. Οπότε σήμερα, καθώς η Σελήνη κοντράρει με τους πλανήτες στον Ταύρο και τον Ερμή και τον Ουρανό, είναι πιθανό να αντιμετωπίσουμε τέτοιες λίγο, ας πούμε, ξεροκέφαλες συμπεριφορές. Ουρανώνει ο Ταύρος. Αλλά μπορεί και εμείς οι ίδιοι να είμαστε λίγο πιο ισχυρογνώμονες. Η κύρια όψη όμως της ημέρας είναι άλλη. Είναι η όψη του Άρη, που βρίσκεται στον Κριό, με τον Χίρονα. Και αυτή η όψη ουσιαστικά είναι πολύ χρήσιμη αν θέλουμε. Πώς το λένε, να δείξουμε αυτοπεποίθηση, να κάνουμε τη διεκδίκησή μας με τέτοιο τρόπο και από την άλλη πλευρά, αν βάλουμε όρια στους άλλους και δεν τους επιτρέπουμε ούτε να μας υποτιμούν, ούτε να μας υποβαθμίζουν. Σε κάποιους μπορεί να πυροβοτήσει κάποιες βαθύτερες ανησυχίες, ανασφάλειες που έχουν τις βαθύτερες ρίζες τους στο παρελθόν ή πιθανώς ακόμη και σε κάποια απόρριψη που μπορεί να έχουν βιώσει παλιότερα. Αναφέρομαι κυρίως σε κρυούς καρκίνους, ζυγούς και εγώκερους. Πάμε να δούμε για τον καθένα ξεχωριστά όμως πώς θα είναι τα πράγματα.